Ας έχει κάνει ο Λάζαρος γιογιό. Δεν προλαβαίνω ρε. Που τι κόψιμο ήταν αυτό. Ο Τζόρτζεβιτς κάθεται εδώ δεξιά. Να το ζευγάρι. Να το περνάει! Το έγραψα ρε, το έγραψα! Το έγραψα! Μίτσο, το προηγούμενο το έγραψα, Το σβήσω κατευθείαν. Έκανε γιογιό. Δεύτερο που κάνει γιογιό λαβό. Μία! Τι δεν περνάει. Μπράβο. Παρακαλώ, θέλεις να είναι επικίνδυνο. Πάρω το πηγείο. Κάνει αρά μόνος του. Έψα την ψυχάκια. Για μέσα. Να ακούσεις λέω. Για οι περισσότεροι. Τι έγινε εδώ ρε, χάθηκε το τόπι ρε. Τι ήταν αυτό το 1-2. Μίτσο, τώρα και αν το έγραψα λέει. Θα σε έχω δώσει κίνητρο Μιλάμε σκίζεται. Θα σε έχω δώσει κίνητρο. Πού θα τα βρείτε αυτά ρε. Παναγιώτης με την μπάλα, Παναγιώτης Σταύρος. Και η μπάλα στον Αράμ. Κάνω και σπι, Κάζ. Σταύρος, Μίτσος, ο Μίτσος, ο Τζόλε. Και την κόβει ο Σταύρος. Και φεύγει ο Αλέν. Και κάνει ο Αλέν ένα πολύ ωραίο. Ναι. Με σχολιασμό το βίντεο. Τι έκανε εδώ ο Ζιζού. Τι έκανε ο Ζιζού ρε. Χάθηκε η μπάλα ρε. Πάρτε το. Έτσι μιλάτε μαζί μου. Πολύ καλό. Μιλάτε μαζί μου. Γυρνάει. Το γυρίσαμε. Πάμε για ένα 2. Και ένα Αλέξανδρο. Κοντρόλαρε μόνο του. Πάμε για τα σίγουρα γιατί θα τα βάλουμε κι άλλα γκολ. Είχε ανέβει ομάδα. Οπότε 20 λεπτό είναι γερή. Στο επόμενο πέφτουνε. Μιλάμε, είναι πολύ ανεβασμένος ο πάνω. Σταύρο, δώσ' του. Σταύρο, έπιασα λίγο την πίεση εκείνη τη στιγμή. Έλα.
Μιλάμε, έχουν χαθεί, έτσι. Ναι, και πέφτει ο υδρότας. Μπράβο. Πάμε. Η ομάδα πετάει. Πρώτη με εγώ λιγότερο στην πρώτη. Μεγάλη σειρά. Αυτή το ήσαν 2 φορές. Σούτα, ρε! Ο Ολυμπιακός άλλη λίγο κάνει. Έλα μαλάκα, έλα ρε. Το πάμε. Φιγουρά. Μου προσφέρει ο Παπασχόλος και λίγο από την Κρούζια. Το Μάη. Για να δω τους δυο μακριμάλιδες. Το Σεπτήμις πρέπει. Ξέρω ρε, υποστέφει τα παιδιά μου. Εντάξει, ένα πρόγραμμα δεις. Τι? Τι. Καλή ήταν, αλλά Παναγιώτη βάζουμε τρίτη εκεί, τρίτη. Εσύ δεν θέλω φαινόμαστε να γίνεις λίγο. Ρε παίχτε ρε, τι ανάγκη έχετε ρε. Φεύγεις μόνος του! Μπράβο ρε τέρμα. Παναγιώτη. Πανταλή. Δεν σας προλαβαίνω ρε. Σωστέ. Είσαι αυτός. Πάρτι. The ball is out. Αυτή αν η ομάδα είναι. Όλοι σας. Μπράβο Λάζαρε, δείχτους. Μόνος σου. Δικαίωμα δεν είναι. Όχι είναι καλά. Και πίσω, Παναγιώτη, κέντρο. Ήθελες τώρα να σε τραβήξω, γι' αυτό το κατάλαβα, αλλά δεν σε πρόλαβα. Άστο να πάει μέσα. No.
Τι γαζέλα είσαι, πώς άνοιξε, τι διασκελισμός ήταν αυτός ρε. Γεια σου, πάμε. Έτσι, έτσι, πέτα την κάτω, κάτω πέτα την, τώρα που χάνουνε. Κάνει καθυστέρηση, βάλτε την εκεί. Όχι, χάνετε ένα. Yes, of course. Έχεις τα κάτσεις. Το 2, το 1. Το 1 πες. Θα ξεκινήσουμε το 2 και πάμε μετά στο 1. Τι ώρα είναι το 1? Σε μία ώρα. Θα έρθει η Λάβρα. Μισή ώρα. Νάτες με μία. Πίσω κι άλλο, κι άλλο. Πάρε μέτρα, αυτό είναι. Τι μπαλιά. Πω. Χιν. Καλά μιλάμε με 3 πάσες ρε. Ή Μάρτον, ή Μάρτον. Όποτε θες αλλάζεις, το κάνουμε εγώ. Τι δήλωση. Όχι 2 ρε. Τα γράφει η κάμερα τώρα, τι λέτε εσείς. Ωραία, ωραία. Τώρα που δεν παίζω εγώ βρήκα να τρέχετε. Θα του βάλουμε την πέρα το πρωί. Το 2. Καπά 20. Πώς να λέμε τελική γυναίκες. Είναι καλή, με παίρνει ο Βαρούχος και μου λέει όχι, και με παίρνει ο Βαρούχος και μου λέει μαλάκα, μου λέει με γαμίσει το παιδί. Όλοι την λένε, δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά. Αν έκανες την ξανά, τώρα θα ήταν καθόλου Άμα δεν μπορεί να πάει, πρέπει να κάτσει κάποια στιγμή. Πρέπει να παίξει μερικά παιχνίδια. Πρέπει να παίξει όριο παιχνίδια. Καλά του κάλπα. Το χασά, το χασά. Πού σου ρε. Δεν έχουμε κάνει τίποτα. Θα μας κάνει τίποτα. Μιλάμε σήμερα. Το βλέπω, μου έχει βάλει το μάτι. Πάμε, πάμε. Τι
Τι θέσεις παίρνουν στην άμυνα, δεν πάω να καταλάβω. Τι πράγμα είναι αυτό σήμερα. Έφυγε! Εκεί έμεινε όμως. Γιορτάζεις και εσύ. Πω, τι έχω γράψει λέμε τώρα. Τι έχω γράψει λέμε τώρα. Όχι ρε. Τι έχω γράψει